Η άσκηση ήταν καταδικασμένη να επιτύχει, πήγε πολύ καλά. Παρακολούθησα μια άσκηση που είχαν σχεδιάσει και είχαν ετοιμάσει τα παιδιά. Πήραν όλα τα μέτρα ασφαλείας. Εμείς υποστηρίξαμε την άσκηση στο πραγματικό επίπεδο σε ό,τι αφορά το συντονιστή αξιωματικό και για την ασφάλεια της άσκησης με δύο οχήματα. Ναι. Δώσει πώς ήταν ακριβώς το σενάριο. Καταρχάς, καλημέρα. Η άσκηση είναι μια άσκηση που πραγματοποιείται κάθε χρόνο από την εθελοντική ομάδα Ιωνίας. Με την υποστήριξη της υπηρεσίας, της πολιτικής προστασίας και του Δήμου και της Περιφέρειας, η άσκηση είχε το εξής σενάριο. Φωτιά στο ύψωμα πριν το φράγμα Κατράρι, με μια κυλίδωση ανατολικά, νότιο-ανατολικά, αυτό απέναντι πλάι. Είχε ένα τραυματισμό εθελοντή μέσα στη φωτιά, να γίνει όλη η διαδικασία να κατέβει κάτω, να μεταφερθεί για τις πρώτες βοήθειες. Όπως βλέπετε, υπήρχε πολλή συμμετοχή. Θα ήθελα να πω να ευχαριστώ σε όλους. Πόσο κόσμο είχαμε σήμερα? Σήμερα είναι γύρω στα 40 παιδιά. Και η πυροσβεστική με δύο οχήματα, έτσι και τίποτα. Η πυροσβεστική, απλά είπαμε, υποστηρίζει την ασφάλεια της άσκησης με δύο οχήματα που είναι ήδη από πριν στο σημείο για να δουν τα διαδικαστικά. Βλέπω ο εξοπλισμός είναι πολύ πιο... Τι συμβαίνει? Εντάξει, όσο περνάνε τα χρόνια, πολεμούμε να οργανωθούμε λίγο πιο καλά και να είμαστε πιο σωστοί. Λοιπόν, κύριε Βουράκη, πολύ μάχη μείνετε εσείς. Πολύ καλό αυτό. Ναι. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε δυνατότητα πλέον να γίνεται πολλαπλός συντονισμός. Όταν κανείς έχει δύο συρμάτους, προσπαθεί να συντονίσει δύο συχνότητες. Μάλλον ο ένας είναι για να επικοινωνεί με την υπηρεσία και ο άλλος για να επικοινωνούν με μια δικιά τους εσωτερική συχνότητα που χρησιμοποιούν και όχι να μπλέκονται όλοι στην ίδια συχνότητα. Τώρα καινούργιο τώρα, Όχι καινούργιο, το χρησιμοποιούμε αρκετά χρόνια τώρα. Πώς γίνεται κανονικά. Με την υπηρεσία επικοινωνεί ο επικεφαλής για να μην γίνεται κόμπλεξ στο σειρματός. Εμείς εδώ βοηθάμε στην άσκηση. Ο ρόλος μας είναι υποστηρικτικός. Αυτές όλες οι ασκήσεις θεωρώ ότι βοηθάνε και τις εθελοντικές ομάδες, αλλά και τους φορείς, πυροσβεστική αστυνομία, περιφέρεια, δήμο, να είναι όλοι σε ετοιμότητα. Από τις ασκήσεις βρίσκουμε τις αδυναμίες που υπάρχουν και από εκεί μπορεί να γίνει μια πιο καλή οργάνωση. Βέβαια, θα ήθελα να σταθώ ότι πέραν των ασκήσεων πρέπει να δούμε και κάποια άλλα πλαίσια τα οποία έχουν θέμα και πρέπει να συζητηθούν και να δούμε πώς θα λυθούν αυτά. Αυτά είναι όσο αφορά οι διαδικασίες, οι οποίες είναι χρονοβόρες και η γραφειοκρατία καθυστερεί πολλά πράγματα όσο αφορά σε θέματα εξοπλισμού εθελοντών, εξοπλισμού υπηρεσιών. Δεν υπάρχουν κονδύλια, τα οποία, και από ό,τι ξέρετε, η περιφέρεια δεν παίρνει κανένα κονδύλι μέσω ΣΑΤΑ, ενώ ο Δήμος παίρνει. Και φανταστείτε, ας πούμε, όλο το εθνικό και επαρχιακό οδικό δίκτυο, το οποίο πρέπει να καθαριστεί και φέτος. Γιατί, από ό,τι ξέρετε, η πρόληψη είναι καλύτερη από την καταστολή. Αν δεν κάνουμε πρόληψη, δεν θα προλαβαίνουμε για τις φωτιές μετά. Και φέτος, λόγω της βροχής, επειδή είχαμε πολλές βροχές, υπάρχει μεγάλη βλάστηση. Πόσα χιλιόμετρα υπάρχουν τώρα εθνικό και επαρχιακό οδικό δίκτυο, το οποίο πρέπει να καθαριστεί με μηδέν κονδύλια. Αυτό πρέπει να δούμε και αυτό πρέπει να, δουν και οι διοικούντες. Αλλά και το κυβερνητικό πλαίσιο πρέπει να, νομοθετικό κυβερνητικό πλαίσιο πρέπει να αλλάξει, νομίζω, για να μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε όλοι στη δουλειά μας.